της ζωής, φτωχός και βιοπαλαιστής. Δεν τρέχω δόλιος για τίποτα άλλο, το μεροκάμα το να βγάλω. Μα δεν βαριέσαι, τι θα τα κάνουν κι αυτοί που τα έχουν μια μέρα θα πεθάνουν. Με τυράννας από μικρό να σε παλέψω δε. Αλό. Κύριε καθηγητά, καλημέρα σας. Καλημέρα, Νίκο, παιδί μου. Θα ήθελα να σας μιλήσω για ένα πολύ σοβαρό θέμα. Ναι. Μετά από 9 χρόνια διδακτορικού, 5 λεπτά από το χρόνο μου μπορώ να σου δώσω. 9 χρόνια και 65 δημοσίευσεις, κύριε καθηγητά. 65 δημοσιεύσεις, σιγά, εγώ έχω 365. Κύριε καθηγητά, το θέμα που θα ήθελα να σας μιλήσω είναι πολύ σοβαρό. Θα ήθελα μετά από 9 χρόνια να τελειώσω με το διδακτορικό μου. Μετά από αυτό που έκανε στην κόρη μου, σε 15 χρόνια θα πάει στο διδακτορικό και με τουλάχιστον 135 δημοσίευσεις. Κύριε καθηγητά, η πατρίδα μου με χρειάζεται. Έλαβα ένα γράμμα από τον κύριο Μίκη Θοδωράκη, που μου ζητάει να ενώσω τις δυνάμεις μου μαζί του για να ζητήσουμε δάνεια από την Κίνα και από τη Ρωσία με χαμηλό επιτόκιο. Κοιτάξτε και εδώ το γράμμα, κύριε καθηγητά. Αγαπητέ Νίκο, σώπα που να είναι θα πρέπει να γυρίσεις πίσω στην Ελλάδα για να ζητήσουμε όλοι μαζί δάνεια με λογικό επιτόκιο από τη Ρωσία και την Κίνα. Η πατρίς σε χρειάζεται, εσένα Νίκο. Πρέπει να γυρίσεις στην Ελλάδα με πολύ σεβασμό και πολλά φιλιά στη Μούρη. Μίκης Θεοδωράκης. Η έκκληση του κυρίου Μίκη Θεοδωράκη για δάνεια με λογικό επιτόκιο από την πατρίδα μου τη Ρωσία. Ξέρεις, εγώ για μένα πατρίδα μου και η Ελλάδα και η Ρωσία πατρίδες μου. Αλλά η έκκληση του κύριου Μίκη Θεοδωράκη με έκανε να εκτιμήσω πολύ. Όπα παιδί μου, μισό λεπτό. Ναι, κανόνισε. Κανόνισε λοιπόν μέχρι την άλλη εβδομάδα, την Τετάρτη, κανονίζεις, θα κάνουμε το defense. Θέλω να μου φέρεις external, θέλω να μου φέρεις το head της IBM Research. Τον Σίδα Σφαροπανάντα μου το Κρίσνα, έτσι. Ναι, άμα σου πει δεν μπορώ και τέτοια, πες του ότι εγώ είπα να έρθει. Και άμα δεν έρθει, θα δει IBM μετά. Τους έχω εγώ, τους κρατάω. Λοιπόν. Θα κανονίσεις και θα κάνουμε το difference μέσα στα μέσα της επόμενης εβδομάδας. Πρέπει οπωσδήποτε να καταφύγεις, να πας να βοηθήσεις τον κύριο Μίκη Θεοδωράκη, είναι σημαντικό, για να δώσουμε, να πάρει η Ελλάδα δάνειο από τη Ρωσία με λογικό επιτόκιο. Ευχαριστώ πάρα πολύ, κύριε καθηγητά, να σας χαρεί η μανούλα σας. Ευχαριστούμε πολύ, κύριε καθηγητά. Ευχαριστούμε. Θα σας φτιάξουμε και ένα γιουβέτσι. Αχ, μπορεί εμείς οι μεγαλοκαθηγητάδες να είμαστε σκληροί άνθρωποι. Αλλά όταν μια προσωπικότητα
της ακτινοβολίας του κυρίου Μίκη Θεοδωράκη κάνει μια τέτοια απελπισμένη έκκληση για δάνεια με λογικό επιτόκιο, κάποτε δακρύζουν και οι δυνατοί. So, shall we get started? Yes, let's get this started. Okay, we are here today to hear the defense of Nikolaos Xantopoulos on social green bionanometrics, by the title. So, Nikolaos, we will have a 20-minute presentation, then we ask you questions. If you don't mind, you can leave the room for 5 minutes and the committee will deliberate. Κύριε καθηγητά, η φουκαριάρα η μάνα μου μπορεί να καθίσει μέσα, έχει τα άλατα στη μέση. Μη πουνάνε οι μέσεις μου. I know that this is uncommon, but I know the Fukariara Mana, and I think it's okay if she stays. Okay? Να σας χαρεί η μανούλα σας, να σας χαρεί. Okay. Okay, Νίκο, παιδί μου, You may stay, but please remain quiet for the duration of the deliberation. Absolutely. όπως πάντα, ζητήματα με τον projector. This is technology. I've asked the computer support for so many times, it's unbelievable. Don't Yes, even yes. start. Nowadays they outsource this to India. Very poor words. Very, very poor. Yeah. Okay, I think this is all we needed to talk about, the projector, so let's call him back. Sure, sure. Fukariara Mana, can you please give a call? Γιώκαμ! Νικουλάκη! Έλα, γόρι μου. Okay, so you may start. You have 20 minutes. Θα ήθελα λοιπόν να σας παρουσιάσω σήμερα την έρευνα που κάνω τα τελευταία 9 χρόνια κάτω υπό την καθοδήγηση του κυρίου καθηγητά επάνω στα Social Green Bionanometrics. Το slide, μάνα. Εδώ βλέπουμε ένα δείγμα από τα πρώτα κοινωνικά δίκτυα στις αρχές του προηγούμενου αιώνα. Βλέπουμε τους πρώτους μετανάστες στη χώρα. Το επόμενο slide, μάνα. Εδώ βλέπουμε ένα πολύ σημαντικό σημείο στην ιστορία της εξέλιξης των κοινωνικών δικτύων. No. Τι έγινε, κύριε καθηγητά? Παιδί μου, Σταχάνοφ. Το ρο που το βρήκες. 9 χρόνια τώρα σου λέω Σταχάνοφ και το γράφει Στραχάνοφ. Συγγνώμη, κύριε καθηγητά, δεν μπόρεσα να βελτιώσω τα ρωσικά μου. Go ahead. Εδώ λοιπόν βλέπουμε τον κύριο Σταχάνοφ και όχι Στραχάνοφ, συγχωρέστε με για το λάθος μου, σε δύο μεγαλειώδεις στιγμές της προσωπικής του ζωής, όπου ανέπτυξε τα πρώτα βασικά social networks σε green networks. Ένας άνθρωπος που αποτέλεσε πηγή έμπνευσης για πολλούς ανθρώπους που ανέπτυξαν τα social green biometrics. Το επόμενο slide, μάνα. Γιώκαμ. Is that a Vuchak wood? Εδώ βλέπουμε τα εικονίδια από διαφορετικά social We are all in networks. Βλέπουμε ότι τα δεδομένα που έχουμε είναι πάρα πολλά. That is very cute. Environmentally friendly and all Βλέπουμε that. ότι οι δομές We των should not δικτύων let είναι πάρα πολύ Vuchak πλούσιες. wood at Το all. επόμενο slide, μάνα. Μπράβο, Γιώκαμ, μπράβο. It's actually pretty Βλέπουμε insightful. πολλές By the αλληλεπιδράσεις. way, IBM has now designed a Βλέπουμε supercomputer διαφορετικές which will count the number of στοιχεία. times the woodchuck chucks wood. Oh, really? What is? Who is? Okay. People? Μα καλά, ξεκινήσατε χωρίς εμένα. Μπαμπά, θα σου είπα ότι θέλω να έρθω. Κόρη μου τώρα και εσύ αλλά κάθισε. Μα καλά, κυρία μου. Σουρλουλού εσύ. Είστε. Σουρλουλού. Αλλά κόρη μου, κάθισε να δείτε. Και εδώ βλέπουμε κάποια από τα αποτελέσματα, κύριε καθηγητές. Βλέπουμε ότι τα αποτελέσματα με το δικό μου αλγόριθμο φτάνουν. So Ένα why is the αποτέλεσμα. dot over there? Sorry for interrupting. Why is the dot over there under 5? Αυτό εδώ το dude. Ναι, αυτό το dot.
Γιατί είναι πολύ γρήγορο, κύριε καθηγητά. Sorry, why do you have the curve in green? Is that the green bionanometrics? Όχι, δεν έχει να κάνει τίποτα με τον συγκεκριμένο αλγόριθμο, με τα Social Green Bionanometrics. Όλες οι γραμμές αναφέρονται σε ένα συγκεκριμένο Social Green Bionano Network. Απλώς αυτές οι γραμμές εδώ μας δείχνουν την ανάλυση της απόδοσης των προηγούμενων με βάση τους προηγούμενους αλγόριθμους, ενώ η κόκκινη γραμμή μας δείχνει την απόδοση του δικού μας αλγόριθμου. If I may also interject, you will see the blue line, see it goes straight up. That also points to the fact that our research went like skyrocketed into like, actually the actual value was, you see the previous value is 20, a bit between 20 and 25. The next value is somewhere between 267 and 268. Which like approximate, and it's GenFlit. GenFlit is like a very good thing for genetically engineering fleet for the cockroaches and everything. So, okay. Και με αυτό το αποτέλεσμα θα ήθελα να ολοκληρώσω την παρουσίασή μου. Το επόμενο slide, Μάνα. Θα ήθελα να ευχαριστήσω πολύ έναν άνθρωπο που με στήριξε όσο κανείς άλλος σε αυτό το διδακτορικό. Γιώκαμ, εμένα έκανες acknowledge. Γιώκαμ. Ποιον άλλο θα έκανα acknowledge, Μάνα? Παιδί. Okay. Thank you again, and you may move outside so we can deliberate. Actually, I have to pass like that. Yeah, yes. And I think that Μπαμπά, είπες δεν θα του δώσεις διδακτορικό. Δεν έχω καταλάβει δηλαδή. Μα κόρη μου, δεν κατάλαβες. Ο Δεν κύριος... θέλω να του δώσεις διδακτορικό, δεν το καταλαβαίνει. Πατάω το πόδι μου κάτω, βάζω το χέρι μου στο τραπέζι και να δω Sure. Okay. Okay. Yes, you should call You may come in, Nikos. Νικουλάκη! Νικουλάκη, έλα μέσα, Γιώκαμ. Έλα μέσα, ωραία. Αποφάνθηκαν. So, Nikolaos, congratulations. After few deliberations, the committee has decided to graduate you. We will accept your thesis with only minor revisions. We will give written feedback to the graduate office, and the graduate office will inform. Πήραμε, Μάνα, το πήραμε. Παιδάκι, το πήραμε. Το πήραμε. Δε σου χρωστάω τίποτα, με χτύπησαν αλήπητα ζωή η κεραυνή σου. Μάνα και δεν νοιάστηκες, σαν να με καταράστηκες που λιώνει το παιδί σου. Μάνα και δεν νοιάστηκες, ζωή με καταράστηκες, 65 δημοσίευσεις και να μην γελάσω. Στράτα μου παντήτρι θα περάσω. Καλιάρα η Μάνα μπορεί να καθίσει. We are here to hear the... Με χτύπησαν αλήπητα ζωή η κεραυνή σου.